One, two, three, funk it. Γεια σας, είμαι η Βιβί και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Knit Happens. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πως μπορείτε κι εσείς πάρα πολύ εύκολα να πλέξετε με το βελονάκι αυτή την όμορφη πλέξη. Είναι μία πλέξη διπλής όψης, δεν ξεχωρίζει η καλή από την ανάποδη. Αν και εγώ έχω διαλέξει η πρώτη μου σειρά να είναι σειρά της καλής όψης, γιατί νομίζω είναι πιο όμορφο το αποτέλεσμα. Τι λέτε κι εσείς? Δείτε το και από την άλλη πλευρά. Νομίζω από εδώ στέκεται πιο όμορφα, ειδικά εδώ στη μετάβαση. Αποτελείται από 4 σειρούλες. Εδώ βλέπετε 2 φορές την επανάληψη της πλέξης. Έχω πλέξει συνολικά 8 σειρές στο δείγμα μου. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την πλέξη είτε για να κάνετε κασκολάκι, είτε σάρπα ή και ζακετούλα ακόμα, οπουδήποτε. Ο κανόνας της πλέξης λοιπόν είναι η πόντη να είναι πολλαπλάσιο του 6 συν 1, συν 3 πόντους που ρίχνουμε για το πρώτο ποδαράκι της αλυσίδας. Θα τα δείτε και παρακάτω πιο αναλυτικά στο βίντεο. Κάντε ένα like και πάμε να δούμε πώς πλέκουμε αυτή την όμορφη πλέξη. Και αφού, όπως είπαμε προηγουμένως, η πλέξη μας απαιτεί πόντους πολλαπλάσιο του 6 συν 1, εγώ θα κάνω 19 αλυσίδες. 3 φορές δηλαδή το 6 που μου βγάζει το 18 συν 1 19. Και αφού έχω κάνει τις 19 μου αλυσίδες, θα κάνω άλλες 2 και μαζί με τη 19η αλυσίδα θα είναι το πρώτο μου ποδαράκι. Οπότε προσπερνάω τώρα 3 πόντους και θα πατήσω στην 4η αλυσίδα και θα δουλέψω ένα ποδαράκι. Και η πρώτη μου σειρά θα είναι σειρά με ποδαράκια. Θα δουλέψω δηλαδή από ένα ποδαράκι σε κάθε αλυσίδα. Έχω το πρώτο μου ποδαράκι εδώ με τις 3 αλυσίδες, έχω το δεύτερο, οπότε τώρα θα δουλέψω ακόμα 17 ποδαράκια. Ένα δηλαδή για κάθε αλυσίδα. Και αφού έχω δουλέψει την πρώτη σειρά που είναι σειρά με ποδαράκια, έρχεται η ώρα να δουλέψουμε τη δεύτερη σειρά. Θα δουλέψω και πάλι 3 αλυσίδες για να πάρω ύψος, γυρίζω το πλεκτό μου και τώρα θα προσπεράσω 2 πόντους. Ο πρώτος πόντος είναι ουσιαστικά σαν να πατάει το πρώτο μου ποδαράκι, οπότε προσπερνάω ένα δεύτερο και θα πατήσω στον τρίτο πόντο και θα δουλέψω ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα, δεύτερο ποδαράκι στον ίδιο πόντο, μία αλυσίδα και τρίτο ποδαράκι στον ίδιο πόντο. Τώρα θα προσπεράσω και πάλι 2 πόντους και θα δουλέψω στο τρίτο μου πόντο ένα ποδαράκι. Τώρα και πάλι προσπερνάω 2 πόντους, μπαίνω στον τρίτο, δουλεύω ποδαράκι αλυσίδα, ποδαράκι αλυσίδα, ποδαράκι. Και πάλι προσπερνάω 2 πόντους, πατάω στο τρίτο, δουλεύω ένα ποδαράκι. Προσπερνάω 2 πόντους, μπαίνω στο τρίτο και δουλεύω τα ποδαράκια μου με τις αλυσίδες ανάμεσα. Προσπερνάω 2 πόντους και εδώ στην κορυφή της αλυσίδας μου δουλεύω το τελευταίο μου ποδαράκι. Και αυτή είναι η δεύτερη σειρά. Για την τρίτη σειρά λοιπόν θα δουλέψω 5 αλυσίδες. Οι 3 αλυσίδες
αντιστοιχούν σε ένα ποδαράκι και 2 αλυσίδες που θέλω να έχει ένα κενό το ποδαράκι μου από τον επόμενο πόντο που θα δουλέψω. Οπότε ετοιμάζομαι να δουλέψω ποδαράκι και τώρα σε αυτά εδώ τα 3 ποδαράκια θα δουλέψω 3 ποδαράκια κλεισμένα μαζί. Μπαίνω στο πρώτο ποδαράκι, αρπάζω κλωστή, κάνω το ρίξιμό μου, βγαίνω από τα 2. Δεν ολοκληρώνω τον πόντο, κάνω ρίξιμο, θα μπω στο επόμενο ποδαράκι, αρπάζω την κλωστή μου, ρίχνω την κλωστή στο βελονάκι, βγαίνω από τα 2. Και επαναλαμβάνω για τρίτη φορά. Και τώρα που έχω 4 στεγιές στο βελονάκι μου, κάνω το ρίξιμό μου και βγαίνω μέσα και από τις 4 στεγιές. Δουλεύω 2 αλυσίδες και ποδαράκι πάνω στο μοναδικό ποδαράκι. Δουλεύω και πάλι 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια κλεισμένα μαζί. Μπαίνω, τραβάω κλωστή, βγάζω από τα 2, ρίχνω. Μπαίνω, τραβάω κλωστή, ρίχνω, βγάζω από τα 2. Ρίχνω, μπαίνω στο επόμενο ποδαράκι, τραβάω κλωστή, ρίχνω, βγαίνω από τα 2, 4 στεγιές έχω στο βελονάκι μου, ρίχνω κλωστή και βγάζω και από τα 4. Κάνω 2 αλυσίδες και ποδαράκι στο ποδαράκι μου. Δουλεύω 2 αλυσίδες και πάλι 3 ποδαράκια κλεισμένα μαζί. Κάνω 2 αλυσίδες και θα πατήσω στην τρίτη αλυσίδα στην αρχή της προηγούμενης σειράς και δουλεύω ποδαράκι. Και αυτό είναι το πλεκτό μου μέχρι στιγμής. Κάνω 3 αλυσίδες για να πάρω ύψος, θέλω να δουλέψω ποδαράκια και θα δουλέψω 2 ποδαράκια μέσα στο κενό από τις 2 αλυσίδες. Ένα ποδαράκι θα δουλέψω επίσης στην κορυφή από τα 3 ποδαράκια που τα κλείσαμε μαζί. 2 ποδαράκια στο κενό που έχω από τις 2 αλυσίδες. Ένα ποδαράκι πάνω στο ποδαράκι μου και πάει λέγοντας η σειρά. Δουλεύουμε ουσιαστικά ένα ποδαράκι για κάθε πόντο, είτε πρόκειται αλυσίδα είτε πρόκειται ποδαράκι ή ο πόντος που είναι εδώ τα 3 ποδαράκια τα κλεισμένα μαζί. Και δουλεύω εδώ 2 ποδαράκια στο κενό και ένα ποδαράκι στην τρίτη αλυσίδα από την αρχή της προηγούμενης σειράς. Αν θυμάστε, εδώ κάναμε 5 αλυσίδες, οπότε εντοπίζω την τρίτη μου αλυσίδα και σε αυτή την αλυσίδα θα μπω μέσα και θα δουλέψω ένα ποδαράκι. Και έτσι έχει ολοκληρωθεί η μία επανάληψη της πλέξης μου. Τώρα για να συνεχίσουμε θα δουλέψουμε και πάλι μία σειρά με ποδαράκια, αυτή είναι εδώ τη σειρά δηλαδή, και οι 4 σειρές επαναλαμβάνονται στο σχέδιο. Θα κλείσω εγώ την κάμερα να δουλέψω άλλη μία φορά την επανάληψη για να δείτε ακριβώς τι εννοώ. Και εδώ βλέπετε που έχω ολοκληρώσει 2 φορές την επανάληψη της πλέξης μας. Δηλαδή σε αυτό το δείγματάκι έχω σύνολο 8 σειρές. Είναι πραγματικά μια πάρα πολύ εύκολη πλέξη, πολύ ευχάριστη να γίνει. Λίγο την προσοχή σας στην τρίτη σειρά να μην ξεχνάτε να κάνετε τις 2 αλυσίδες πριν και μετά από τα ποδαράκια σας για να έχετε αυτό το κενό.
και να βγει πολύ όμορφο το σχεδιάκι μας. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε αυτή η πλέξη, πατήστε ένα like. Αφήστε μου και ένα σχόλιο από κάτω που θα τη χρησιμοποιήσετε εσείς αυτή την πλέξη. Μην ξεχάσετε να κάνετε δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας το κόκκινο κουμπάκι εδώ κάτω που λέει εγγραφή και από δίπλα το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα νέο βίντεο. Καλά πλεξίματα λοιπόν και από μένα γεια σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.